Επειδή δεν έχουμε δημοσιογράφους, εγώ σαν ένα μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Μαγικού, εγώ θα πάρω τη συνέντευξη από ένα μελλοντικό παίκτη της ομάδας. Σας παρουσιάζω τον Χρήστο Ανδρέου. Καλησπέρα. Μελλοντικός παίκτης του Αστέρα Μαγικού. Ήρθαμε εδώ πέρα να μας πει τα σχέδιά του, τα πλάνα του για την νέα σεζόν. Γεια σου φίλε μου Χρήστο. Γεια σου Αντώνη. Θέλω να σε καλωσορίσουμε σιγά σιγά στην ομάδα μας. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας ή από τον χρόνο που φέρετε. Πώς νιώθεις που θα ενταχθείς σε αυτή τη μεγάλη ομάδα? Ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω ότι θα συμβεί αυτό. Ο Αστέρας είναι το όνειρο κάθε ποδοσφαιριστή που παίζει στο αστυνομικό ποδόσφαιρο. Το θεωρείς σαν σκαλοπάτι στην καριέρα σου? Είναι το ταβάνι στην καριέρα μου. Είναι το ταβάνι στην καριέρα σου? Δηλαδή θεωρείς ότι δεν μπορείς να πας παραπέρα? Τώρα με τις υποχρεώσεις εγώ δεν μπορώ να πάω παραπέρα. Παρουσιάσου λίγο στον κόσμο του ερασιτεχνικού ποδοσφαίρου ακόμα καλύτερα, όχι πως δεν σε ξέρουνε. Απλά πες μας λίγο για τη θέση που σου αρέσει να αγωνίζεσαι. Είμαι ο Χρήστος Ανδρέου. Το είπαμε αυτό, αγόρι μου. Μπορώ να παίξω στα δεξιά του κέντρου. Λίγο μπορώ να παίξω και στα αριστερά, αλλά στα δεξιά μπορώ καλύτερα. Τώρα θα με κρίνεις στο γήπεδο, εγώ δεν μπορώ να πω κάτι τον εαυτό μου. Θα μπορούσαμε να σε θεωρήσουμε ένα νέο Γκαλέτη, το Ρόμεντελ του Μαγικού. Αυτά είναι οι υπερβολές. Είμαι ο Χρήστος και θα παίξω σαν Χρήστος. Θα παίξεις σαν Χρήστος, μάλιστα. Το ποιο νούμερο σου αρέσει να φοράς? Το 7 είναι το αγαπημένο μου νούμερο, αλλά κάποιοι παράγοντες δεν ξέρω πώς θα το εξηγήσω, μου έχουν στερήσει αυτό το νούμερο τα τελευταία 5-6 χρόνια. Εντάξει, δεν είναι τίποτα. Μέσα από την ομαδική και σκληρή δουλειά και την προσωπική προπόνηση θα καταξιωθείς και ίσως να πάρεις αυτό το νούμερο κάποτε. Εξάλλου τα χρόνια δεν σε έχουν πάρει. Δεν μετράει το νούμερο για μένα. Άλλο το που μου αρέσει, άλλο το φοράω. Σημασία έχει να κερδίζει η ομάδα και σου πάρω και το 15. Θα έχεις στο νου σου να βάλεις γκολ? Τι σε χαρακτηρίζει στο παιχνίδι σου? Το μόνο που μπορώ να υποσχεθώ στο φύλακο του Μαγικού είναι σκληρή προσπάθεια. Τίποτα άλλο. Σκληρή προσπάθεια. Μέσα από την προπόνηση φαντάζομαι να βγει η δουλειά μέσα στο γήπεδο, έτσι? Πάντα. Χωρίς προπόνηση δεν γίνεται τίποτα. Μέσα στο γήπεδο θα χαρακτηριζόσουν ατίβα, εργάτης? Αυτό θα το κάνουν αυτοί που θα με δουν, οι συμπαίκτες του προπονητής μου και ο κόσμος. Εγώ δεν μπορώ να πω τίποτα για αυτό. Μάλιστα. Τα τελευταία 3, 4, 5, 6 χρόνια πηγαίνω έρχεσαι στις ομάδες του τοπικού ποδοσφαίρου. Ίσως κιόλας λόγω εξωγενών παράγοντων θα λέγαμε, δεν μπόρεσες να ακολουθήσεις τις ομάδες σου πιστά. Αυτό θα ίσως να σε επηρεάσει τη νέα σου ομάδα? Εγώ κάθε χρονιά που και να πηγαίνω δεν κοιτάω το παρελθόν. Κοιτάω το παρόν. Θα τα δώσω όλα και μέσα από τη δουλειά θα βγει αυτό που κάνω στο γήπεδο. Άμα δεν βγει, τότε θα είμαι άξιος της μοίρας μου. Εγώ μια φορά. Ελπίζω να μην παρατήσεις την ομάδα στα δύσκολα. Ελπίζω να μην είσαι τέτοιος παίκτης. Όχι βέβαια, δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος. Αν με χρειαστεί η ομάδα θα είμαι εκεί. Μάλιστα. Με τον προπονητή γενικά τι σχέση είχες παλαιότερα, με τους εκάστοτε προπονητές σου? Δεν είχε ποτέ πρόβλημα με κανένα προπονητή μου. Ό,τι μου πούνε το κάνω. Διότι ο νέος προπονητής του Μαγικού θα λέγαμε ότι είναι το αφεντικό της δουλειάς. Έχω ακούσει ότι βασικά όλοι ξέρουμε στο ρεστισμό του Χαλκίδη. Είναι από τους καλούς προπονητές. Τώρα θα δούμε τι θα γίνει. Δεν πιστεύω ότι θα έχουμε κάποιο πρόβλημα, οπότε δεν έχω πρόβλημα με τους προπονητές μου. Θα μπορούσες να πεις, πιστεύεις ότι μπορεί να σε αναστήσει ποδοσφαιρικά? Πιστεύω ότι μπορώ να αναστηθώ μόνος μου ποδοσφαιρικά. Μάλιστα. Δεν περιμένω από κανένα μόνος. Πολλές κακές γλώσσες λένε ότι πας στην ομάδα λόγω του ότι ο πρόεδρος είναι φίλος σου. Σε αυτό τι έχεις να απαντήσεις? Δεν έχω να κρύψω τίποτα. Είναι φίλος μου ο κύριος Κεστεριάδης. Λεωνίδας όπως το λέμε εμείς. Αλλά αυτό δεν σημαίνει κάτι. Θα μπορούσα να έρθω και φέτος στην ομάδα για αυτόν τον λόγο που έγινε πρόεδρος ο Λεωνίδας.
αλλά προτίμησα να πάω σε μια ομάδα να παίξω. Άσχετα με το... Γενικότερα μιλάνε για το κλίμα της ομάδας, ότι είναι ευνοϊκό υπέρ σου, καθότι ο πρόεδρος είναι φίλος σου, ο αδερφός του πρόεδρου παίχτης, ένας φίλος του πρόεδρου μέσα παίχτης και γενικά έχεις πολλούς φίλους μέσα στην Άμα ομάδα. δεν αξίζει, δεν θα παίξω. Δηλαδή θα προσπαθείς να διαψεύσεις τις Κασάνδρες που μιλάει γύρω από το όνομά σου. Ναι, εντάξει, σίγουρα όταν είσαι ποδοσφαιριστής, κάποιοι θα ασχοληθούν μαζί σου, είτε με καλό είτε με τον κακό τρόπο. Μάλιστα. Εντάξει, ευχαριστούμε πολύ Χρήστο Ανδρέου. Καλώς ήρθες στην ομάδα μας. Εδώ η χειραψία. Ελπίζω να μας βοηθήσει, γιατί δεν θα βοηθήσει τον Μπούλοκ.